Είπα σας στο Facebook να μου πείτε έναν παιχνίδι να κατεβάσω και να παίξω. Και είπατε μου να κατεβάσω και να παίξω το Tourage House. Και λοιπόν κατέβασα το και τώρα να παίξουμε. Πριν να ξεκινήσω, να βάλω ένα βίντεο κάτω στην περιγραφή τα είχα συμβουλές για τους νέους YouTubers που το είδα όπως Τζακάρης Κάτσι στο YouTube και βράτ. Να σας πω αλήθεια πολλά καλές συμβουλές που διά, γι' αυτό σας προτείνω οι νέοι YouTubers να το δείτε. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε το Tourage House. Να ξέρετε να ξέρετε, έπαιξα το στην αρχή το Tourage House για να δω πώς είναι λίγο. Και άρεσε μου, εντάξει, αλλά λίγο δύσκολο ρε, σπάζει σου λίγο τα νεύρα σου. Αλλά εντάξει, είναι καλό. Και έπαιζα το, να δω αν είναι καλό και έτσι, να δω πώς είναι στην αρχή. Και πήγα στα 40 τον best, 40. Τώρα προσπαθώ να ξεπεράσω το σκορ μου, τουλάχιστον 41. Μικρούλη, να ξέρετε, την παροδία που έκανα, δεν είχα επαγγελματική κάμερα ή μεγάφωνο ή τίποτε. Ούτε κομπιούτερς έχω, τα editing που κάνω, ας πούμε, έχω κινητό, από τηλέφωνο και βρω προγράμματα για editing και κάνω τα όσα προσπαθώ, όσο μπορώ. Γι' αυτό μου λέτε ότι είναι καλά τα βίντεο ή τίποτε έτσι, να ξέρετε από κινητό που κάνω τα editing. Γι' αυτό με μου λέτε, άμα είχα τώρα κομπιούτερ ή laptop, θα ήταν καλύτερα, πιστέψτε. Τέλος πάντων, τώρα. Έχει μίσεις. Πουλούν παντόφλες. Σκεφτώ να αγοράσω. Ωραία, αστείο. Δερμάτινες, Τέλος πάντων, αύριο το πρωί να κάνω ένα βίντεο και το βίντεο έχει θέμα με τα πιο ενοχλητικά πράγματα στον. Λοιπόν, όπως έλεγα, που είπα να συνεχίσω τα βιντεάκια με τις παροδίες, δεν ήξερα πότε να τα κάνω, γιατί ακόμα γυρεύκω ιδέες, μπαίνω μες στα YouTube και χαρίσκω από διάφορα έργα, σειρές, έτσι, και ιδέες, καταλάβετε, γι' αυτό μην περιμένετε να γίνει λίγη ώρα. Να παίζω gaming, να κάνω άλλα βιντεάκια, που να ετοιμαστεί τις παροδίες. Σοβαρά, άλλο 2 φορές να χάσω και θα ξαναπαίξω. Σοβαρά, πολλά σπαστικό. Παιδιά, η μουσική που είναι ρε, έλειψε η μουσική. Είμαστε 23, 4, ουι, αφιούς. Παλιά μου, μόλις κοντεύκεις στα μαύρα κι αν είσαι η καρδιά σου, άιτε ρε. Θα είναι δύσκολο, δεν τα παίρνω πολλά εύκολα, αλλά παίρνουμε πάλι. Μικρούλη. Τελικά είσαι τόσο μικρούλης. Αυτό ήταν, όπως είπα στην αρχή, να βάλω κάτω στην περιγραφή βίντεο για τους νέους YouTubers. Αν θέλετε, πάνε κοιτάξτε. Μπορεί να σας κάνει καλύτερους YouTubers, δεν ξέρω, ο καθένας